Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα είμαστε εδώ για να πούμε 5 πράγματα για το καινούριο DJI Mini 4 Pro που θα κυκλοφορήσει με βάση τις τωρινές πληροφορίες εντός του μήνα Σεπτεμβρίου. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, αν και είχαμε βάλει στο κανάλι, είχα βάλει και νωρίτερα στο σημείο κοινότητα, είχαμε ανακοινώσει το DJI Mini 4 Pro ότι θα έβγαινε. Οι πληροφορίες που είχα τότε ήταν γύρω στα μέσα του καλοκαιριού, ήταν ότι θα κυκλοφορούσε τέλος του χρόνου με αρχές του 24. Δεν έγινε αυτό, προφανώς έρχεται πιο γρήγορα, γιατί όπως βλέπετε και στη φωτογραφία εδώ βλέπουμε το κουτί του DJI Mini 4 Pro με το DJI Mini 4 Pro από πάνω. Οι διαφορές με το Mini 3 Pro μέχρι στιγμής είναι, οι βασικές διαφορές είναι ότι το Mini 4 Pro έχει Omnidirectional Obstacle Avoidance, δηλαδή έχει αποφυγή εμποδίων γύρω-γύρω και στο πλάι, ενώ το Mini 3 είχε μόνο μπρος-πίσω. Θα τα πούμε και σε λίγο αυτά. Βλέπουμε εδώ το κουτί, έχει ξεκινήσει η διάθεση στους συνεργάτες οι οποίοι το παίρνουν για να το δοκιμάσουν από πριν, που σημαίνει ότι πάρα πολύ γρήγορα θα είναι στα ράφια, ή μάλλον δεν θα πω στα ράφια, πολύ γρήγορα θα είναι διαθέσιμο στο κατάστημα της DJI στην Ευρώπη, γιατί στα καταστήματα, όπως ξέρετε, μέχρι στιγμής καθυστερούν αρκετά να φτάσουν τα καινούργια μοντέλα. Οπότε αυτό είναι το Mini 4 Pro, αυτό είναι και το κουτί του. Όπως βλέπετε η κάμερα είναι πανομοιότυπη με το Mini 3 Pro. Πάμε να δούμε και την επόμενη φωτογραφία που έχει βγει. Εδώ είναι το πίσω μέρος του κουτιού, όπου μας λέει και τα βασικά χαρακτηριστικά του DJI Mini 4 Pro και τι έχουμε να περιμένουμε. Αν και πάνω κάτω είχαμε μια ιδέα, φυσικά είχε βγει λίγο ράδιο αρβίλα ότι θα έχει μια ίντσα φακό, αυτό δεν γίνεται, δεν θα γίνει. Εδώ το R3 από μια ίντσα που ήταν το R2S το κάνανε λιγότερο. Είχαν βγει διάφορες φήμες, δεν συνέβησαν. Βασικά αυτό που βγαίνει σαν Mini 4 Pro είναι κάτι πολύ πιο προσγειωμένο στην πραγματικότητα. Έχουμε κάτω από 250 γραμμάρια φυσικά, οπότε δεν χρειαζόμαστε Α1, Α3 παρά μόνο εγγραφή στην ΙΠΑ. Έχουμε αυτό που σας είπα και πριν, το Omnidirectional Active Obstacle Sensing, που είναι η αποφυγή εμποδίων 360 μοίρες γύρω από τον drone, όπως είναι το R3, όπως είναι και η σειρά Mavic 3. Έχουμε συνεχεία Focus Track, Waypoints και Hyperlapse. Waypoints το Mini 3 Pro δεν είχε. Focus Track, όπου είναι το Active Track ή το Tracking όπως το λέω εγώ καμιά φορά, και το Hyperlapse θα έχει και το Mini 3. Το Waypoint Flight, που βάζεις τα στίγματα και ακολουθεί μια συγκεκριμένη διαδρομή το drone, όπως κάνει η σειρά Mavic 3, δεν το είχε κάποιο άλλο drone. Αυτή τη στιγμή το έχουν η σειρά Mavic 3, το Mini 4 Pro που θα κυκλοφορήσει και το R3 που έχει ήδη κυκλοφορήσει. Εν συνεχεία, κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον είναι ότι πλέον θα έχουμε 4K στα 100 frame, θα έχουμε HDR βίντεο, και αυτό πολύ σημαντικό, και παραμένει και το True Vertical Shooting, που γυρνάει η κάμερα στο πλάι για να έχουμε όρθιο προσανατολισμό, έτσι ώστε να βάζουμε stories στο Instagram, στο e-shorts, στο YouTube ή όπου αλλού θέλουμε, τέλος πάντων, ή στο TikTok, πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Ο χρόνος πτήσης είναι στα 34 λεπτά. Λοιπόν, για το χρόνο πτήσης έχω φάει, παιδιά, τον κόσμο να μάθω αν οι μπαταρίες του Mini 3 Pro θα είναι συμβατές με το Mini 4 Pro. Οι φωτογραφίες που έχουν κυκλοφορήσει υποδεικνύουν ότι υπάρχει μια πολύ δυνατή πιθανότητα να είναι συμβατές, αλλά αυτό δεν έχει γίνει ποτέ από μοντέλο σε μοντέλο που αλλάζει, δηλαδή Mini 3 Pro, Mini 4 Pro. Στο R2 με το 2S δεν άλλαξε, βάλανε μόνο ένα γραμματάκι. Εδώ αλλάζουμε εντελώς μοντέλο, οπότε δεν μπορώ να σας απαντήσω αν οι μπαταρίες θα είναι οι ίδιες με το Mini 3 Pro αυτή τη στιγμή. Το ψάχνω, μόλις έχω νεότερα θα σας ενημερώσω. Αν τις έχουν αφήσει να είναι συμβατές, θα είναι ένα πολύ μεγάλο συν. Πάρα πολύ μεγάλο συν, ειδικά για τους φίλους οι οποίοι έχουν προμηθευτεί εξ Αμερικής μπαταρίες μεγάλες για να πετάνε μεγαλύτερους χρόνους. Και από κάτω 20 χιλιόμετρα με το OcuSync 4, το καινούριο σύστημα, όπου έχει και το R3. Φυσικά σε αυτό το σημείο να σας πω ότι τα 20 χιλιόμετρα είναι σε FCC και προφανώς θέλεις και τη μεγάλη μπαταρία. Λοιπόν, αυτά βασικά πράγματα. Τώρα δεν θα μπω στη συζήτηση για το αν αξίζει η αναβάθμιση ή δεν αξίζει. Περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω να μου πείτε εάν εσείς βλέπετε ότι αυτά τα καινούργια πράγματα που δίνει το Mini 4 Pro αξίζουν
για να αφήσετε στην άκρη το Mini 3 Pro ή κάποιο άλλο μικρό και να πάτε στο Mini 4 Pro. Φυσικά αν είστε στο Mini 2 προφανώς και αξίζει να πάτε στο Mini 4 Pro, αλλά για κάποιον που έχει Mini 3 Pro, αν αξίζει να κάνει την αναβάθμιση ή να περιμένει στην επόμενη έκδοση, η οποία θα είναι του χρόνου, έτσι όπως μας έχει συνηθίσει η DJI πλέον, του χρόνου το Σεπτέμβριο, μάλλον. Θέλω τα σχόλιά σας από κάτω και την άποψή σας. Εάν πραγματικά θεωρείτε ότι αξίζει κάποιος να δώσει το 3 Pro και να πάει στο Mini 4 Pro. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Μιλήσαμε για το επερχόμενο Mini 4 Pro και για κάποια βασικά χαρακτηριστικά. Μόλις μάθω κι άλλα θα σας ενημερώσω είτε με καινούριο βίντεο είτε στο σημείο κοινότητα του καναλιού. Εσείς like, subscribe, τα σχόλιά σας όπως είπαμε, να μου στέλνετε τις φωτογραφίες σας για να τις βάζουμε στο σημείο κοινότητα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!